Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο των FreakTube. Τι έχουμε σήμερα? Μαλάκα, κόλλησε το κεφάλι μου, να ξέρεις. Λέω, όχι, δεν το κόβω, αλλά για πλάκα. Περίμενα να μπει σε ένα επόμενο βίντεο των Freak Desk και λες Freak Desk και λέω ανέρμα, Freak Desk είναι Freak Desk, ένα νέο επεισόδιο Freak Desk. Εντάξει, το γραφείο που είπαμε φρικάρουμε, πίνουμε καφέ και λέμε τις τελευταίες επικαιρότητες της τεχνολογίας. Μπράβο, λοιπόν, 3 θεματάκια και σήμερα για άλλη μια φορά. Βεβαίως, αλλά φτιάξε καφέ πρώτα. Γιατί δεν μου γράφει αν πίνετε καφέ. Γιατί εμείς το τελειώνουμε. Εντάξει, βέβαια, εμείς το γυρνάμε, ξέρω εγώ, είναι 9 και το βράδυ. Τι να κάνουμε τώρα, μπορέσαμε τώρα να προλάβουμε, βλέπετε τι κάνουμε για εσάς, έτσι. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι μια εγγραφή και ένα like και ένα σχόλιο. Τι κοστίζει, τίποτα. Πιες καφέ. Είναι τζάμπα. Για να συνεχίσουμε να παίρνουμε καφέ. Σήμερα, να μου πεις. Λοιπόν, θα ρίξω link για αυτό που θα πω τώρα κάτω στο description. Πέρυσι είχα κατακράξει το iPhone 16e. Μπράβο. Του είχα ρίξει τρελό κράξιμο σε αυτό το κινητό. Λογικά πάλι κράξιμο θα ρίξουμε και φέτος. Πολύ κράξιμο θα ρίξουμε και φέτος. Τι έχεις φέρει, 17e? Ναι, ανακοίνωσε η Apple το iPhone 17e. Και λέει, δεν μας έφτασε, λέει, το τρόλ που φάγαμε πέρυσι, θέλουμε να το φάμε και φέτος. Ωραία, πότε βγαίνουν για αρχή, για πες μας. Θα σου πω, κυκλοφόρησαν ήδη στις 4 Μαρτίου, πριν 2 μέρες για μας, και 11 Μαρτίου ξεκινάει η επίσημη κυκλοφορία. Έχουν ξεκινήσει οι προπαραγγελίες. Προπαραγγελίες εννοείται, εντάξει. Εδώ να πω κάτι για όσους δεν ξέρουν τι είναι πλέον τα E. Είναι η οικονομική λύση. Economic, ναι. Το πιο οικονομικό της μοντέλο. Μπράβο. Ουσιαστικά αντικατέστησε το SE. Μπράβο, δεν έχουμε πλέον SE. Κάθε χρόνο βγαίνει μέσα στα μέσα της σεζόν από την κυκλοφορία της ναυαρχίδας. 6 μήνες περίπου αργότερα. Ένα E μοντέλο. Okay. Το οποίο και καλά είναι φθηνότερο. Θα τα πούμε όμως σύντομα, μείνετε λίγο συντονισμένοι. Λοιπόν, ό,τι είχα κράξει πέρυσι, το ίδιο κράξει και φέτος. θα το κράξω και φέτος, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω. Φίλε. Λιγότερο ή περισσότερο όμως? Το ίδιο. Βασικά, κανονικά πρέπει να το κράξω περισσότερο. Γιατί πέρυσι είχαμε 2025, τώρα έχουμε 26. Κοντεύουμε να μεσάσουμε το 26 και η Apple τι έκανε, φανταστικά μου παιδιά. Δεν το μεσάζουμε, αλλά. Παφ! Μια κάμερα. Μια κάμερα, όσοι είναι οικονομική λύση. Δεν μπορεί σε ώρες οικονομία, δεν περιλαμβάνει 2 και 3 κάμερες, περιλαμβάνει μία και μόνο κάμερα. Ναι, δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ έναν άνθρωπο εν έτη 2026, οποιοδήποτε είναι αυτός ο άνθρωπος. Να δίνει έναν μισθό ελληνικό, ένα μέσο μισθό, για να πάρει. Ναι, να πούμε εδώ την τιμή που έρχεται. Πες την τιμή. Τα 256 φίλε έρχεται στα 720 ευρώ. Ωραία. 2 εκδόσεις υπάρχουν, παιδιά. 256 GB και 512. Ωραία, το 512 έρχεται στο 512 στα 979 ευρώ. Χιλιάρικο. Αστεράκι. Για μετά αυτό. Ωραία. Πες από που θέλεις όμως. Μίλησες για την κάμερα, ότι έχει μία κάμερα. Να πούμε εδώ πέρα λίγο για τον κόσμο που δεν ξέρει ότι η μία κάμερα ναι, μεν είναι ο Fusion, είναι σαν δύο. Ναι. Είναι ο Fusion. Είναι ο 48 MP ο Fusion. Ωραία, και έχει και ένα τελεφώτο μέσα. 2 επί οπτικό, τίποτα δηλαδή. Πιο πίσω και από. Πάμε εποχές iPhone 11. Ναι, ακριβώς. Ωραία. Δραματικό. Οκ, αυτό. Είναι σαν δύο. Είναι μία κάμερα, αλλά έχει δύο. Ναι, παντρέψανε 2 κάμερες σε μία, αλλά και πάλι δεν πουλάς έτσι, ρε φίλε. Όχι. Δεν πουλάς. Τι να κάνουμε. Δηλαδή το βρήκαμε τώρα. Εντάξει, και στα Pro μοντέλα γιατί το διαχωρίζεις. Εντάξει, απευθύνεται για μένα στους χαζούς που μπορεί να πάνε στο χιλιάρικο, να πάρουν το 512 και με άλλα 100 ευρώ έχουν πάρει το 17 το απλό. Ναι. Που είναι καλύτερο. Να πούμε είναι πολύ καλύτερο το 17 για πολλούς λόγους. Ναι. Ένας δεύτερος λόγος είναι ότι έρχεται με notch. Ναι, εποχές να ορίστε 13 εδώ να είμαστε καλά, εδώ νοτσάκι. Τέλος. Δηλαδή, notch είναι 2026 και έχουμε το Dynamic Island τα τελευταία 3 χρόνια. Όλες οι σειρές πλέον έχουν πάρει το Dynamic Island, αλλά η Apple στο E μοντέλο σου βάζει notch. Γιατί όχι. Στις 6,1 inches που έρχεται εδώ είναι XDR Liquid, είναι μπλα μπλα μπλα. Η κλασική οθόνη της Apple. Μπράβο. Notch, να χάνουμε και λίγο χώρο περισσότερο. Γιατί όχι. Δηλαδή, θα σου πω, αυτό σου λέω, ό,τι έκραξα πέρυσι, το ίδιο έφερε και το 17e, απλά λέγεται 17, δεν λέγεται 16. Εντάξει, άλλαξε το γεγονός ότι βάλανε τον επεξεργαστή μέσα τον Α19. Ωραία. 3 νανόμετρα. 3 νανόμετρα. Οκ. Μετά πας σε οθόνη, εντάξει, κλασικά είναι το 6,1, 60 Hz. Όχι 120 για όποιον. Τραγικό. Ναι, τραγικό να κυκλοφορούν συσκευές του 2026 με 60 Hz, αλλά Apple πάλι, γιατί όχι. Ναι, τραγικό. Τι άλλο να σου πούμε, λέει ότι η απόδοσή του
συγκριτικά με το 16E είναι πιο αποδοτικό ως προς την ενέργεια, δηλαδή ως προς την μπαταρία που καταναλώνει το κινητό, 30% λέει η Apple. Ωραία, έχει διαχείριση καλύτερη. Καλύτερη διαχείριση. Καλά, είναι καθαρά λόγω του επεξεργαστή αυτό το πράγμα. Δεν άλλαξε κάτι στην οθόνη και γενικά στα χαρακτηριστικά του κινητού. Μία κάμερα πάλι τροφοδοτεί, την ίδια οθόνη ουσιαστικά τροφοδοτεί. Απλά ο επεξεργαστής καταφέρνει να σου γλιτώσει λίγο περισσότερο μπαταρία. Πού απευθύνεται αυτό το κινητό? Σε κανέναν. Ό,τι είπα και πέρυσι. Δεν μπορώ να βρω. Πέρυσι είχα εστιάσει έτσι, είχα δώσει λίγο effort στο βίντεο και προσπαθούσα να τους εξηγήσω ότι όταν βγαίνει ένα προϊόν, οποιοδήποτε προϊόν, πόσο μάλλον από τα προϊόντα που και εγώ χρησιμοποιώ και μου αρέσουν, προσπαθώ να βρω σε ποιον άνθρωπο απευθύνεται. Ναι, πουθενά. Θα σου πω, σε σταματάω. Σταμάτα, σε προλαβαίνω. Γιατί πες ότι θες να το πάρεις έτσι και θες να πάρεις την έκδοση των 256 που είναι η φθηνή. Δεν έχει κάτι διαφορετικό με αυτό που κάνει 1000, μόνο ο αποθηκευτικός αλλάζει. Ωραία, δίνεις 7,5 εκατοστάρικα, σου λέω εγώ πολύ χοντρά. Με 7,5 εκατοστάρικα, τι καλό μπορείς να βρεις μεταχειρισμένο σε Apple, αν θες? Ένα 15 δεν το βρίσκεις. Ναι, εύκολα. Pro. 15 όχι απλό, μιλάμε για Pro, μπορεί και Pro Max. Pro Max, βρίσκεις Pro Max. Σε αυτά τα λεφτά πλέον βρίσκεις Pro Max. Δηλαδή και μεγαλύτερη οθόνη και κάμερες καλύτερες και. Σίγουρα. Εγώ θα σου πω και το άλλο. Και άντε καταλαβαίνω ότι δεν είσαι Pro user και δεν σε νοιάζει όντως και λες OK. Ή δεν είσαι και γνώστης. Γιατί να μην πας σε μια σειρά το 17 το απλό? Ναι, εννοείται. Που είναι πολύ κοντά στα λεφτά, έρχεται με 2 κάμερες, έχει καλύτερη οθόνη, έχει Island. Σε αυτή την περίπτωση πάμε σε κάποιον που θέλει το 512. Ναι. Που είναι σχεδόν στο χιλιάρικο. Ναι. Εκεί ναι, η επιλογή σωστή είναι να πας στη 17 σειρά την κανονική. Δεν μιλάμε για Pro, 17 απλή. Αν όμως είσαι άτομο που σκέφτεται να πάρει το 256 που είναι στα 7,5 εκατοστάρικα, η καλύτερη επιλογή για μένα είναι ένα 15 Pro Max μεταχειρισμένο. Το αλλάζει μια μπαταρία αν θες, αν έχει καλή υγεία. Να πω εδώ κάτι άκυρο. Όχι, κολλάει στα iPhone, αλλά είναι άκυρο. Θέλουν να τους πούμε αν είναι να μας γράψουν στα σχόλια. Ναι. Αν θέλουν και δούμε ότι το ζητήσουν στα σχόλια, θα τους κάνουμε ένα βίντεο, έναν οδηγό ουσιαστικά. Ως προς τα μεταχειρισμένα και τα καινούργια iPhone. Ναι. Σε κατηγορίες χρημάτων, δηλαδή 500 ευρώ, 600 ευρώ, 800 ευρώ, τι να κοιτάξει ο καθένας, γιατί ο κόσμος ο περισσότερος μπερδεύεται. Ναι. Δεν ξέρει τι να πάρει. Δηλαδή, σου λέει ο άλλος έχω 700, ποιο είναι καλύτερο? Να πάρω το 17 το E, ποιο είναι αυτό, ή να πάρω 15 Pro Max? Ναι, να πάω στο μεταχειρισμένο, να πάω στο καινούριο, να ανέβω λίγο στα λεφτά, είναι καλά εκεί, παίρνω κάτι καλό. Αν θέλετε, γράψτε μας στα σχόλια, θα κάνουμε έναν οδηγό. Ένα βίντεο, θα σας πούμε εμείς μέσα σε 10 λεπτάκια, θα σας κατευθύνουμε 100% τι να πας, τι να αποφύγεις, τι δεν αξίζει πλέον και τι αξίζει να επενδύσεις τα χρήματά σου. Ωραία. Έρχεται σε λευκό, μαύρο, ροζ. Κλασικά χρώματα. Γιατί δεν βγάλανε μαύρο στις προσειρές, είναι το παράπονό μου, ρε φίλε. Και πάμε και βγάζουμε τώρα μαύρο στο 17E. Γιατί δεν υπάρχει γιατί. Μπορεί να σου πετάξει αργότερα. Όπως είχε κάνει κάποια φάση, αν θυμάσαι και με το 13 που ήταν το Sierra Blue που έχω εγώ. Και κάπου αργότερα πέταξε τα πράσινα. Τα πράσινα δεν πήγαινε μαζί. Τα σκούρα πράσινα. Μπράβο, ναι. Και ήταν δύο πράσινα. Και έχει βγει μόνο στο Pro, σωστά. Στο Pro, ναι. Όχι στο Pro Max. Στο Max δεν ξέρω, στο Pro είμαι σίγουρος γιατί το έχει ένας φίλος μου. Ωραία, παιδιά, μην το αγοράσετε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος, ό,τι και να πείτε, ό,τι και να γράψετε, ό,τι και να πιστεύετε, το ξεχνάτε. Δεν ισχύει τίποτα από ό,τι νομίζετε ότι μπορεί να ισχύει. Δεν υπάρχει κανένας λόγος αγοράς. Αυτό ήθελα να πω για τα 17E. Δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι ακόμα πάνω σε αυτό. Τα θέλουμε πίσω, επόμενο. Ναι, πες αυτό που κολλάει στο θέμα για να αλλάξουμε λίγο το θέμα μας. Ότι πες το αγαπημένο σου χρώμα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Το αγαπημένο ήταν το κόκκινο. Παλιά θυμάμαι, έλεγα το iPhone 7 είχε βγει κόκκινο. Πολύ θα ήθελα να το πάρω για το χρώμα. Πώς λέγονταν, Product Red ή Project Red, πώς το έχει ονομάσει? Δεν θυμάμαι. Τώρα στο μοντάζ το έχουμε βάλει, αλλά δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Επιστρέφει. Μάλλον επιστρέφει. Ναι, κατά 90%. Ναι. Οκ, επιστρέφει το κόκκινο, θα το δούμε. Ωραίο θα είναι. Η Apple έχει. Ναι, εδώ το πάρουμε γιατί πάμε για το επαιτειακό. Και από τώρα πρέπει να μαζεύετε λεφτά μου. Θα πάτε στο επαιτειακό γιατί θα είναι διπλά τα λεφτά λογικά. Μαζί με το launch του 17E έγινε και το launch στο νέο MacBook Neo. Δεν έχω κράξει ποτέ MacBook. Όχι, θα κράξω τώρα. Να, αυτό είναι το νέο της χρονιάς. Ανακοινώθηκαν τα MacBook Neo. Τι είναι, θα το πω πολύ χοντρά. Πάμε. Πώς βγάζουμε το 17E φθηνό? Ωραία, βγάλαμε φθηνή έκδοση MacBook με λίγα λόγια. Φθηνότερο από το Pro, φθηνότερο από το Air. Είναι κατώτερο. Είναι κατώτερο. Ναι.
Συγγνώμη, κιόλας έρχεται στα 7 εκατοστάρικα στην Ελλάδα. Ωραία. 700 ευρώ είναι το κόστος του. Καλά είναι. Οκ. Θα σου πω, αν το πάμε 100% με τη μερίδα αγοράς που θέλει να χτυπήσει η Apple, το ακούω. Έστω. Σου λέει ότι είμαι καλύτερος και πιο ταχύτερος από ένα λάπτοπ που έρχεται με τον Ultra 5 της Intel. Έχει 8 RAM. Ναι, μεν παιδιά είναι λίγα για λάπτοπ, ειδικά είναι το 2026 κλπ. Αλλά ναι. Αλλά όλοι ξέρουμε ότι μια ζωή η Apple μπορεί να έχει τη μικρότερη RAM, όμως πάντα έτρεχε καλύτερα από όλα λόγω του iOS. Βοηθούσε πάρα πολύ. Οπότε δεν είναι ότι θα έχετε κάποιο πρόβλημα. Απλά θα έχει 8. Και δεν ξέρω κιόλας αν μπορείς να κάνεις και επέκταση. Έχω την εντύπωση ότι δεν παίρνει επέκταση. Δεν παίρνει επέκταση, όχι. Δεν ανοίγει αυτό. Θα είναι αρκετά για δουλειές normal. Γραφείου. Θα σου πω, αν τα 8 RAM μπορώ να το καταπιώ, που δεν μπορώ. Αλλά αν υποθέσουμε ότι στα 700 ευρώ δεν μπορώ να το καταπιώ, έτσι. Συμφωνώ. Αν ήταν 500 θα σου έλεγα εντάξει. Αλλά στα 700 ευρώ δεν μπορώ. Και δεν είναι τα. Γιατί και στην έκδοση των 512 έρχεται στα 800 ευρώ. Η RAM πάλι ίδια είναι. Πάλι ίδιο. Αλλά τον αποθηκευτικό χώρο, φίλε, 256 ή 512. Έλα ρε φίλε, 256 παιδιά έχουμε στο κινητό μας πλέον. Ξεκινάνε με 256 στα κινητά. Γιατί το σου πει άλλο, μπορεί να το πάρει ένα φοιτητή, α πούμε. Μπορεί να είναι μια καλή περίπτωση για ένα φοιτητή. Ρε φίλε, πλέον είναι τόσο βαριά τα προγράμματα και μεγάλα σε όγκο. Ναι. Που μια ταινία, αν κατεβάσει, από το Netflix σου λέω, που θα το κάνει στο storage τη συσκευή, Ναι. έτσι. Ρε φίλε, ένα κύκλο να κατεβάσει μια σειρά, τι θα κάνω, θα του πιάσει 20 GB αυτό το πράγμα. Κοίτα, μην ξεχνάς βέβαια όμως ότι η Apple ποντάρει και στο cloud, ρε αδερφέ. Ναι, ισχύει, αλλά σε πείθει. Εγώ δεν Σαν είμαι Γιώργο, κανείς. σε πείθει. Όχι, δεν με πείθει. Και επειδή δεν χρησιμοποιώ και καθόλου το cloud, δεν με πείθει καθόλου. Αλλά Ναι. σου λέει ότι υπάρχει επιλογή, ξέρεις, με αυτή τη συνδρομή την πολύ φθηνή που έχει, πληρώνεις, λίγα βέβαια, αλλά πληρώνεις όπως και να έχει. Και πόσα σου δίνει η Giga? 50 GB με 1 ευρώ. Μπράβο. Αρχίδια. Τέλος πάντων, και εντάξει, είναι πιο ακριβή σαν υπηρεσία όμως από ότι είναι ένα OneDrive. Να το πούμε Ναι. αυτό, έτσι. Είναι πιο ακριβή αφού πρέπει να πληρώνεις κάθε μήνα όπως και να έχει. Άμα δεν σε 5 χρόνια πληρώνεις, σου έχει κοστίσει έναν ακόμα εσωτερικό. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα αγόραζα ένα λάπτοπ εγώ και θα έλεγα εντάξει, δεν με πειράζει που έχει 512, το σκυπάρω το 256 τελείως, δεν το ακούω καν. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα πω ωραία 512, έχω όμως και το cloud. Δεν θα το έκανα ποτέ εγώ. Δεν ποντάρω ποτέ στο cloud. Τι λες, άμα χρειαστώ εγώ εκείνη τη στιγμή είμαι offline και κάτι μου έδωσε ένα Κάτι φλασάκι, κάτι. Εδώ που στο φλασάκι να πω ότι έρχεται με 2 θύρες USB-C. Okay. Το laptop αυτό. Δεν είναι αρκετές, αλλά κλασικά ξέρετε τον δρόμο της Apple. Καρφώνεις της Apple τη μαλακιούλα την έξτρα για να σου βγάλει περισσότερες θύρες. Να πω και κάτι ηλίθιο εδώ πέρα, μια διαφοροποίηση του 256 με το 512, Ναι. είναι ότι το 512 έχει Touch ID, ενώ το 256 δεν έχει. Μπράβο. Πώς σου φαίνεται αυτό? Θα το είχα ξεχάσει. Ποιος ο λόγος? Θα σου πω, αν έχεις 256 είσαι πλέμπας, ας το κλέψουνε. Ναι. Αν έχεις 512, επειδή πήρες το ακριβό της συγκεκριμένης σειράς, σου προσφέρουμε μια έξτρα ασφάλεια, ένα Touch ID που. Εγώ να ρωτήσω κάτι, ρε φίλε, πάλι. Δηλαδή, όλο μαλακίες βρίσκω σε αυτές τις σειρές. Γιατί να μην βάλεις Face ID? Δηλαδή, γιατί να βάλουμε. Θα μου πεις γιατί να μην βάλεις Touch ID. Το πέταξες το Touch ID τόσα χρόνια. Έχεις τώρα. εξελίξει το Face ID. Ναι. Υποτίθεται έχεις το καλύτερο face recognition που υπάρχει στη συσκευή. Δεν τα λέω εγώ. Η Apple τα Η λέει. ίδια τα λέει, δεν τα λέμε μέσα. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει, να πούμε λίγο. Δεν είπαμε τα σωθικά. Για λέγε. Έρχεται- iPhone 18 Pro. Μπράβο. Καλά τα λέω. Ο επεξεργαστής του iPhone 16 Pro. Εντάξει, καλός ήταν. Για κινητό. Ναι. Ναι, για κινητό. Οκ. Ότι είναι Κάπως ικανό το- επεξεργαστή να κάνει browsing, ναι, είναι. Ναι. Ότι είναι ικανό επεξεργαστή να ανοίξεις, να γράψει ένα Word, ναι, είναι. Να δει Netflix, ναι, είναι. Αν όμω πάμε να κάνουμε κανένα μονταζάκι, τι θα γίνει? Γιατί στα 700 ευρώ να μου πει ότι ένα λάπτοπ δεν μπορώ να κάνω ούτε ένα ελάχιστο μοντάζ καλή ώρα που κάνουμε εμεί ή κάτι, δεν τα ακούω αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, πρέπει να το δω αυτό. Δεν θα το δω εγώ προσωπικά γιατί δεν σκοπεύω να το Ούτε εγώ θα δω. το δω γιατί δεν θα το πάρω, αλλά κατάλαβες. Πρέπει να το δω πώς δουλεύει. Δεν μπορώ να το κρίνω από τώρα ότι δεν επαρκεί Ναι. το chipset. Ναι. Εικάζω κι εγώ, δεν ξέρω. Έρχεται στις 13 ίντσες. Άση για MacBook ρε παιδί Είναι μου. μικρούλι. Η μπαταρία του τώρα, φίλε, θα πω τι έχει γραφτεί. Γιατί Ωραία. τώρα ο καθένας με τη χρήση που κάνει και το πόσο θα ζωήσει Εννοείται, ένα αυτά μηχάνημα. αλλάζουν. Μπορεί να αντέξει λέει, 16 ώρες συνεχώς βίντεο ή 11 ώρες browsing. Δεν υπάρχει περίπτωση.
Δεν το πιστεύω κι εγώ. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Δεν το πιστεύω σε καμία. Και το θεωρώ και λίγο. Βασικά για ένα λάπτοπ, πόσο κρατάει ένα λάπτοπ πλέον. Ρε φίλε, το δικό μου και καινούργιο το είχα πάρει. Για browsing που λέει και βίντεο, ειδικά στα βίντεο, δεν έβγαλα πάνω από 6 ώρες. Άρα είναι καλά τα πλαίσια που μας δίνει. Αυτό λέει ότι αντέχει 16 ώρες. Οπότε και 10 να κρατάει. 8. 8 είναι κομπλέ. Αλλά σου λέω, εικάζει 16 και μου φαίνεται ακραίο. Κοίτα, με τις διαχειρίσεις έχουμε πει όπως τα κάνει η Apple. Πιστεύω, δεν το πιστεύω στο 100%, το πιστεύω σε ένα μικρότερο ποσοστό. Τώρα θα πάμε σε ένα άκυρο θέμα. Αφού κλείσαμε της Apple και της κυκλοφορίας. Η γνωστή εταιρεία που γράφουμε όλοι σε ένα Google Search όταν θέλουμε να μετρήσουμε το ίντερνετ. Ναι, ή όταν πάει κάτι λάθος σπίτι σου με το ίντερνετ, τι κάνεις, μπαίνεις. Νιώθεις ότι κολλάει, τι κάνεις. Ναι. Speedtest. Μπράβο. Το Speedtest αυτό το έχει η Ookla, έτσι λέγεται η εταιρεία. Ναι, στο γράφει κιόλας αν θυμάσαι. Ναι, by Ookla. Μπράβο. Να πούμε ότι εδώ η Ookla για το Speedtest δεν είναι, ρε φίλε, επειδή το έχω ξαναψάξει μια φορά αυτό, δεν είναι μια εταιρεία που απλά σου φέρνει μια μέτρηση από το Speedtest για να μετράς απλά τη γραμμή στο ίντερνετ. Αλλά Η Ookla έχει πολύ αυστηρές πιστοποιήσεις από πίσω και προδιαγραφές που πρέπει να πληρεί ένας πάροχος ίντερνετ για να βγάλει ακριβώς τη μέτρηση η Ookla και να σου πει είσαι εντάξει και εγώ αυτό που μετράω αυτό είναι. ναι, ή αν είναι perfect η μέτρηση Μπράβο. που κάνει. Άρα η Κοσμοτέ π.χ. στην Ελλάδα, ρε παιδί μου, πληρεί τις προδιαγραφές που έχει θέσει η Ookla για να καταφέρει η Ookla να σου πει: ωραία, εγώ μετράω την Κοσμοτέ στην Ελλάδα και είναι γραμμή. Ναι. Μπράβο. Είναι μια πολύ μεγάλη εταιρεία, η πιο famous εταιρεία σε αυτό το Για χώρο. να πατήσετε να κάνετε ένα speedtest, είναι το πρώτο που θα βγει πάνω. Ακριβώς. Δεν είναι τυχαία. Έχει και εφαρμογή. Έχει και εφαρμογή. Δεν είναι τυχαία η εταιρεία. Η Ookla λοιπόν που κάνει στα speedtest και η εταιρεία Down Detector εξαγοράστηκαν, αδερφέ, για το αστρονομικό ποσό των 1,2 δις δολαρίων. Λίγα από ήθελα την εταιρεία. Λίγα ήθελα, παιδιά. Πόσα, δεν μπορούσα να σου συμπληρώσω, ρε φίλε. Αυτό το 0,2. Αγοράστηκε από την Accenture. Δεν την ξέρω την εταιρεία. Εγώ δεν ξέρω. Αυτή την εξαγόρασε. Το διάβασα βέβαια κι εγώ. Και τις δύο. Το speedtest είναι αυτό που είπαμε. Τώρα το Down Detector. Το χρησιμοποιείς για να δεις προβλήματα μέσα σε κάποιο site, νομίζω. Ναι, κάπως πολύ, έτσι. πολύ λαϊκά, πολύ χοντρά. Χοντροκομμένα, καταλαβαίνόμαστε εδώ, είμαστε μια λαϊκή εκπομπή Μπαγκαλίστηκα, του παιδιά. λαού. Αυτό κάνει, ναι. Κοιτάει αν όλα τρέχουν καλά στις σελίδες, αν κάποια υπηρεσία, κάποιο website έχει κάποιο πρόβλημα. Αυτά θα τους αφήσουμε με αυτό το light θεματάκι. Γράψτε μας στα σχόλια αν σας άρεσε, αν διαφωνείτε, αν συμφωνείτε, αν οτιδήποτε θέλετε να πούμε. Αν θέλετε να βρίσκουμε τέτοια θεματάκια έτσι απλά, Αν θες να αγοράσεις το iPhone 17 ή έχεις κάποιο επιχείρημα, γράψτε το. ξεκίνα το βίντεο από την αρχή βασικά και δες. Ναι, δες το 3-4 φορές, αλλά θα σου απαντήσω και στα σχόλια. Δεν θα σε αφήσω έτσι. Αυτά ήταν για αυτή τη βδομάδα. Ωραία. Θα επανέλθουμε την επόμενη εβδομάδα με άλλα 3 καυτά θεματάκια. 3 καθιερώθηκε. 3, ναι, δεν θα αλλάξει ποτέ αυτό. Όχι. Ξέρεις, όχι. Όχι, Δεν 3. έχουμε να Είναι αλλάξει. magic number το 3. Αυτά είχαμε να σας πούμε εμείς, παιδιά. Σας ευχαριστούμε αν μείνετε μέχρι το τέλος. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή, ένα like και να κοινοποιήσετε το βίντεο σε ένα φίλο σας. Αν πιστεύετε ότι είναι ωραίο έτσι να πιει και αυτός καφέ με την όλη φάση. Και θα χαρούμε να σας δούμε σε ένα επόμενο βίντεο το FreakTube. Ήμουν ο Μιτσάρας. Ήμουν ο Γιωργάρας. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο το FreakTube. Bye. Ciao. Yeah.